Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο Plan Advisor. Ξεκινώντας, να ευχηθώ χρόνια πολλά και καλή ελαιοκομική χρονιά σε όλους. Η νέα χρονιά ξεκινάει και είναι σημαντικό να μην παραλείψουμε σημαντικές ενέργειες ώστε να βοηθήσουμε τα δέντρα μας να κάνουν μια δυνατή εκκίνηση. Οι διαφυλικοί ψεκασμοί του Ιανουαρίου χωρίζονται σε δύο κατηγορίες. Στους ψεκασμούς φυτοπροστασίας, οι οποίοι γίνονται αμέσως μετά το κλάδεμα και περιλαμβάνουν κυρίως χαλκούχα σκευάσματα ή άλλα μυκητοκτόνα, και στους ψεκασμούς θρέψης που περιλαμβάνουν διαφυλικά λιπάσματα. Όσον αφορά τους ψεκασμούς με χαλκούχα, επιλέγουμε την κατάλληλη μορφή χαλκού ανάλογα με τις καιρικές συνθήκες που επικρατούν και προσέχουμε πολύ τις συνδυαστικότητες. Άποψή μου είναι ότι η χαλκή επαφής, δηλαδή ο βορδιγάλιος πολτός, το υδροξίδιο, το οξίδιο, ο χλωριούχος, καλό θα είναι να μην συνδυάζονται με σκευάσματα θρέψης, καθώς επηρεάζουν κάπως τα στομάτια και μειώνουν την αποτελεσματικότητα των σκευασμάτων. Αμινοξέα και χαλκός δεν πάνε μαζί, παρόλο που η ελιά λόγω της σκληρότητάς της δεν θα εμφανίσει κάποιο πρόβλημα, αλλά σε άλλες καλλιέργειες είναι απαγορευτικό. Διασυστηματικοί χαλκοί όπως γλυκονικός, ιοντικός έχουν καλύτερη συνδυαστικότητα και μπορούν να εφαρμοστούν με κάποια σκευάσματα βορείου ψευδαργύρου κτλ. Ανάλογα και το σκεύασμα. Σε χαλκούς σκόνη πρέπει πάντα να γίνεται καλή προδιάλυση πριν τους ρίξουμε στο βιτίο, ενώ καλό είναι να χρησιμοποιούμε και ένα καλό προσκολλητικό διαβρεχτικό. Προσέχουμε πάντα, ειδικά στους ψεκασμούς με τουρμπίνες, να μην έχουμε μεγάλη απορροή του διαλύματος στο έδαφος, καθώς θα επηρεάσουμε τη δράση ωφέλιμων μυκήτων και βακτηρίων που δραστηριοποιούνται σε αυτό. Δεν είναι λίγες οι αναλύσεις που φτάνουν στα χέρια μας, αναλύσεις εδάφους, οι οποίοι δείχνουν φυτοτοξικότητες χαλκού και προέρχονται από τα ψεκάσματα. Για τους ψεκασμούς θρέψης τώρα, καθώς η ελιά βρίσκεται στο στάδιο της διαφοροποίησης των οφθαλμών, χρησιμοποιούμε σκευάσματα αμινοξέων, δίνοντας έτοιμη τροφή στα δέντρα μας, στην εκκίνησή τους, σε συνδυασμό με βόρειο και ψευδάργυρο, σε γενικές γραμμές. Ακολουθούμε όμως πάντα τις αναλύσεις μας αν υπάρχουν. Άζωτο δεν δίνουμε σε περιπτώσεις που θα γίνει ψεκασμός στην έναρξη της βλάστησης, δηλαδή λίγο αργότερα, καθώς προτιμάμε να το δώσουμε τότε, ενώ μπορούμε να το συνδυάσουμε ξανά με κάποιο βόρειο. Σημαντικό είναι να τονίσουμε ότι οι ψεκασμοί με μικρές δόσεις σε συχνά διαστήματα είναι πολύ πιο αποτελεσματικοί από έναν ψεκασμό με μεγάλη δόση σκευάσματος. Δηλαδή προτιμάμε 2 με 3 εφαρμογές βορείου σε μικρές δόσεις παρά μία με μεγάλη δόση. Ανάλογα πάντα με τη δυνατότητα που έχουμε και το χρόνο που θέλουμε να καταναλώσουμε για την καλλιέργειά μας. Μην ξεχνάτε, το τι θα δώσουμε διαφυλικά εξαρτάται πάνω απ' όλα από τη φυλλοδιαγνωστική μας ανάλυση, την κατάσταση του εδάφους, αλλά και τη βασική λίπανση που θα κάνουμε το χειμώνα. Έτσι επιλέγουμε τα κατάλληλα σκευάσματα που θα χρησιμοποιήσουμε και φυσικά τις αναλογίες που θα δώσουμε. Για τυχόν απορίες, αφήστε το σχόλιο σας στο βίντεο ή επικοινωνήστε μαζί μας στο παρακάτω email. Σας ευχαριστούμε πολύ.